Περίμενε, ξέχασα το... Ξέχασα το φαΐ μου. Θα πάω στο... πάλι. Αχ, δουλεύει πάλι. Περίμενε. Πόσο subscribers έχω? Έχω λίγα, τόσο λίγα. Δεν κάνω πλάκα. Εντάξει. What the f... Εντάξει. Θα πάω στο λεωφορείο στη δουλειά μου. Θα είναι τόσο βαρετό ρε γαμώτο. Πρέπει να έχω λεφτά. Περίμενα, αυτή είναι τι αεροπλάνο, τι συμβαίνει. Δεν ξέρω, μα απλώς να δούμε. Εδώ είναι το λεωφορείο. Αχ, έφυγε. One moment later. One moment. Αχ, επιτέλους έρχεται. Εντάξει. Αυτό είναι το πιο καινούριο λεωφορείο. Βαρέθηκα τόσο πολύ, γαμώτο. Να δω το κινητό μου λίγο. Wow. Τόσο φίλους στο κινητό μου. Εντάξει, να πάω στη δουλειά μου. Αχ. Βάλανε ένα ρομπότ. Εντάξει. Θα το θυμάμαι αυτό. Θα πάω στη κάμερα. Κουνάει αυτό το ρομπότ. Τι κάνει αυτός? Εντάξει. Πόρε χαμότο. Αυτό το ρομπότ κουνάει. Δεν το ήξερα. Εντάξει. Δεν έχει τίποτα. Να δω το κάμερα λίγο. Ωραία, γαμώτο, έφυγε το ρομπότ. Παρά λίγο να με σκοτώσει το ρομπότ και νίκησα.